όταν πλέον έχει διαπιστωθεί, έχει περάσει από την πρωτοβάθμια, έχει περάσει από τον γιατρό. Και πρόληψη. Έχει κάνει... Και πρόληψη. Δεν είναι... Αυτό όμως το οποίο έχει ανάγκη. Δηλαδή, αν μου δώσει ένα αντιβιωτικό για κάποιο θέμα που έχω, ας πούμε, ο γιατρός, προλαμβάνω να μπω στο νοσοκομείο, ας πούμε. Φυσικά χρειάζεστε όμως χρειάζεστε μία επίσκεψη σε έναν οικογενειακό γιατρό, σε ένα παθολόγο. Σκεφτείτε ότι όλα τα συστήματα τα οποία κρίνουμε το τελευταίο διάστημα χωλένουν εκεί. Δεν έχουμε οικογενειακούς γιατρούς. Δεν έχουμε γιατρούς οι οποίοι είναι σωστά πληρωμένοι, σωστά αμοιβόμενοι και σε συνθήκες εργασίας όπου θα αποδώσουν. Πέρασε η πρόταση μορφής κατά της κυβέρνησης Μπαρνιέ. Στη Γαλλία. Οπότε ξεκινάει ένας κύκλος. Χρησιμότητα της σταθερότητας, κύριε Χατζή, που λέγαμε προηγουμένως. Μην χάσετε την ευκαιρία. Κύριε Μποκόλο, να είστε καλά. Εντάξει, το είπατε. Το υποτιμάτε έτσι. Δεν το υποτιμάμε καθόλου. Αλλά έχουμε ζήσει μεγάλες στιγμές αστάθειας με τη Νέα Δημοκρατία, οπότε δεν... Πιστεύεις ότι αυτή τη στιγμή η